Οικία των Θεών, χώρα των Κεντάβρων, Θεόχτιστο, Θεοβάδιστο, Πήλιο. Μύθοι και θρύλοι το εξυμνούν και του αποδίδουν ιδιότητες και ονόματα που το φέρνουν κοντά στον ουρανό. Και το Πήλιο, παραδοσιακό και σύγχρονο συνάμα, συνεχίζει να γράφει τη δική του ιστορία, συνδυάζοντας μοναδικά βουνό και θάλασσα και δένοντας αρμονικά τη φύση με τη ζωή. «24 πηλιορίτικα κεφαλοχώρια με μοναδικού αρχιτεκτονικού ρυθμού αρχοντικά, άλλοτε σκαρφαλωμένα σε πλαγιές και κορυφές απότομες, άλλοτε κρυμμένα σε ρεματιές πολύχρωμες, με λιθόστρωτα καλντερίμια, με χαρακτηριστικές εκκλησίες, με παραδοσιακές πλατείες, με πλούσια λαϊκή παράδοση, συνθέτουν ένα εκπληκτικό φυσικό ανάγλυφο, στην ανατολική γωνία του οποίου υψώνεται επιβλητικό το μπαλκόνι του Αιγαίου. Η παρθένα και άγνωστη πλευρά που καταλήγει απότομα στη θάλασσα, δημιουργώντας βραχώδεις ακτές και άγριες ακροθαλασσιές. Η Τσαγκαράδα, το Ξουρίχτη, το Μούρεση, ο Κισός, ο Άγιος Δημήτριος και το Ανήλιο αποτελούν την κυρίαρχη εξάδα του Ανατολικού Πηλίου και ταυτόχρονα το Δήμο Μουρεσίου. Η συνένωση Δήμων και Κοινοτήτων μέσω του Καποδίστρια το 1999 έφερε και πάλι κοντά παλιούς γνώριμους, καθώς, όπως δείχνει η ιστορία, και τα 6-7 χωριά έχουν δεθεί στο παρελθόν πολλές φορές. Η διοικητική πλέον ένωση δίνει ταυτόχρονα στους ντόπιους πηλιορίτες την ευκαιρία να διεκδικήσουν από κοινού την αναβάθμιση του Ανατολικού Πηλίου. 3 χρόνια μετά τον Καποδίστρια και το θεσμό αυτό, ο Δήμος Μουρεσίου συνενώνει στην περιοχή του 6 κοινότητες από το Ξορίχτη μέχρι το Ανήλιο, που είναι αυτές το Ξορίχτη, η Τσαγκαράδα, το Μούρεση, ο Κισός, το Ανήλιο και ο Άγιος Δημήτρης. Μια περιοχή στην ανατολική πλευρά του Πηλίου που βρέχεται από το Αιγαίο και είναι συνδυασμός βουνού και θάλασσας, γι' αυτό και η περιοχή μας προσελκύει πάρα πολύ μεγάλο αριθμό τουριστών τόσο το καλοκαίρι όσο και το χειμώνα. Από την πρώτη στιγμή η Δημοτική Αρχή το πρώτο που έπρεπε να κάνει ήταν να οργανώσει τις υπηρεσίες της για να μπορεί να δουλέψει ο Δήμος, από το προσωπικό το οποίο παρέλαβε από τις γύρω κοινότητες τις 6, καθώς και 3 καποδιστριακούς υπαλλήλους που ήρθαν στο Δήμο μας για να βοηθήσουν, 2 οικονομολόγοι και ένας μηχανικός. Στη συνέχεια προγραμματίσαμε όλα τα έργα τα αναγκαία που έπρεπε να γίνουν σε αυτή την περιοχή για να αναπτυχθεί αυτός ο τόπος και ξεκινήσαμε εκμεταλλευόμενοι όλα τα προγράμματα, όπως το πρόγραμμα 7, το δεύτερο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης, καθώς και το τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης, και ήδη άρχισαν και στην περιοχή μας να υλοποιούνται τέτοια έργα. Η προτεραιότητα που δώσαμε ήταν η ίδρυυση από το πρόγραμμα 7, 140 εκατομμύρια για να εκτοπίσουμε κάποια χωριά τα οποία είχαν πρόβλημα, καθώς επίσης το Δημαρχείο, η επέκταση του Δημαρχείου και 2 έργα οδοποιίας, ένα έργο στη Τζαγκαράδα που ενώνει την Τζαγκαράδα με την παραλία Φακίστρα, καθώς και ένα έργο στο Ανήλιο που ενώνει το Ανήλιο, αυτό το ακριανό χωριό, με την παραλία του Αγιάννη. Ένα έργο αναπτυξιακό το οποίο θα δώσει ζωή και κίνηση και τουρισμό στην περιοχή αυτού του χωριού που ήταν αγροτικό χωριό και τώρα πάει σιγά σιγά να γίνει τουριστικό χωριό. Άλλα έργα τα οποία εμείς έχουμε καταθέσει τις μελέτες στην περιφέρεια Θεσσαλίας είναι ένα έργο αναπλάσεων 300 εκατομμύρια, ένα έργο που έχει να κάνει με το Ξορίχτη, ενώνει το Ξορίχτη με την παραλία αυτού του χωριού, καθώς επίσης και ένα έργο στον Κισό για την αναπαλαίωση της εκκλησίας της Αγίας Μαρίνας, μιας ιστορικής εκκλησίας από το 1700 που χρονολογείται. Άλλα τέτοια έργα από το δεύτερο κοινοτικό πλαίσιο που αναπαλαιώσαμε κάποια κτίρια, όπως ένα έργο στη Τζαγκαράδα, μια ιστορική σχολή, η εμπορική σχολή, που η λειτουργία της είναι από το 1865 και λειτουργούσε ως εμπορική σχολή και στη συνέχεια αργότερα έγινε γυμνάσιο λύκειο. Ένα έργο αυτό λοιπόν έγινε από το δεύτερο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης με 120 εκατομμύρια δραχμές, καθώς επίσης και άλλα έργα από άλλα προγράμματα, όπως από το πρόγραμμα Leader, που γίνανε 3 αγροτουριστικά περίπτερα στην περιοχή του Δήμου, καθώς και πάρα πολλά έργα ιδιωτών και του Δήμου για ανάπτυξη και διευκόλυνση όλων αυτών των κατοίκων που θέλουν και πρέπει να ζήσουν σε αυτή την περιοχή. Τέτοια έργα άλλα είναι που δημοπρατήσαμε. Είναι ένα αρχοντικό στο διαμέρισμα Άγιος Δημήτριος. Είναι το αρχοντικό Σέλτα, που εκεί θα κάνουμε ένα παιδικό σταθμό για να λειτουργήσει από τον επόμενο χρόνο. Καθώς επίσης και έργα τα οποία δημοπράτησε η δημοτική μας επιχείρηση
μέσω πάλι του προγράμματος Leader, το κάμπινγκ με πρώτη φάση του έργου 90 εκατομμύρια, καθώς και ένα έργο στο Κισό, στο διαμέρισμα αυτό που είναι ορεινό χωριό και έχει να κάνει με το δάσος και την εκμετάλλευση των δασικών προϊόντων. Αυτό το εργοστασιάκι το μικρό θα κάνει κάρβουνα, καθώς και θα εκμεταλλεύεται και όλα τα υπόλοιπα δασικά προϊόντα. Από το τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης εντάξαμε ένα σχολείο ύψους 258 εκατομμύρια. Είναι ανάμεσα στα τρία χωριά, στο Ανήλιο, τον Κισό και τον Άγιο Δημήτριο, και έτσι σε αυτό το ενιαίο διδακτήριο τα παιδιά θα μπορούν να έχουν μια καλή μόρφωση, αφού θα είναι συνενωμένο 8θέσιο ή και 10θέσιο δημοτικό σχολείο σε αυτή την περιοχή. Σημαντικές είναι και οι πολιτιστικές δραστηριότητες του Δήμου, σε συνεργασία με το Πηλαίον, Κέντρων Πολιτιστικών Υποθέσεων Πηλίου. Όλα αυτά τα χρόνια το Πηλαίον, αποτελώντας το συνδετικό κρίκο ανάμεσα σε όλους τους πολιτιστικούς φορείς του τόπου, δραστηριοποιείται καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, καλύπτοντας ένα ευρύ φάσμα πολιτιστικής δημιουργίας, οργανώνοντας ημερίδες, εκθέσεις, συναυλίες, θεατρικές παραστάσεις, παρουσιάσεις και άλλες δραστηριότητες με θέματα το φυσικό περιβάλλον, τον ποιοτικό και εναλλακτικό τουρισμό, την προώθηση με κάθε δυνατό τρόπο του βιβλίου, τον επαγγελματικό προσανατολισμό, τη διάσωση και διάδοση της παράδοσης, καθώς επίσης και διάφορες κοινωνικές εκδηλώσεις. Η πηλιορίτικη κουζίνα είναι γνωστή σε όλη την Ελλάδα. Θυμάμαι πριν 50 χρόνια την Τσαγκαράδα, που ήταν ένα πολύ όμορφο χωριό, με πολύ ωραία σπίτια παλιά αρχοντικά, τα οποία αυτά έχουν αναπαλαιωθεί και είναι πάρα πολύ ωραία. Έχουν εκτιστεί αρκετά σπίτια πάλι στον παραδοσιακό τρόπο. Επίσης, όποιος έρθει στο Πήλιο μένει πολύ ευχαριστημένος, γιατί θα δοκιμάσει το σπετζοφάι, που είναι το φαγητό το πηλιορίτικο, τις πίτες τις ωραίες, που τις έχουμε κληρονομήσει από τη γιαγιά και από τη μαμά μας, το μοσχάρι με κάστανα, που είναι ένα πολύ ωραίο φαγητό, επίσης τα γλυκά του κουταλιού, που και αυτά υπήρχαν από τη γιαγιά και από τη μαμά και εξακολουθούν να είναι μέχρι σήμερα. Το σπετζοφάι γίνεται με καλό λουκάνικο, καλές πιπεριές, φρέσκια σάλτσα ντομάτα, καυτερό και καλό μαγείρεμα. Τα γνωστά εξαιρετικά παραδοσιακά προϊόντα του Πηλίου πολλούνται κυρίως από τοπικούς συνεταιρισμούς, εφόσον η παράδοση πλουτίζει με γνώση της πηλιορίτισσες καλλιτέχνηδες της γεύσης. Η ξενάγηση του ταξιδιώτη σε κάθε μία από τις πρώην κοινότητες του Ανατολικού Πηλίου, που απαρτίζουν πλέον το Δήμο Μουρεσίου, αρχίζει από την Τζαγκαράδα. Πρωτεύουσα του Δήμου Μουρεσίου και συνάμα το πιο αραιοκατοικημένο χωριό του Πηλίου, με 749 κατοίκους, σύμφωνα με την απογραφή του 1991. Ένα από τα γοητευτικότερα χωριά στο οποίο καταλήγει ο επισκέπτης, διερχόμενος μέσα από ένα πυκνό κατάφυτο δάσος, που προσφέρει αξέχαστες εμπειρίες, αφού συνδυάζει το βουνίσιο τοπίο με τις υπέροχες καταγάλινες ακρογιαλιές του στο Αιγαίο. Η ιστορία της Τσαγκαράδας ξεκινάει από το 1500 μετά Χριστόν και η μεγάλη της ακμή απεικονίζεται στα εντυπωσιακά αρχοντικά και στις παλιές πανέμορφες εκκλησίες που δίνουν την ονομασία τους στις αντίστοιχες 4 συνοικίες. Οι Άγιοι Ταξιάρχες, η Αγία Παρασκευή, ο Άγιος Στέφανος και η Αγία Κυριακή, καθώς και ο Άγιος Γεώργιος, χωρίς όμως ταυτόχρονα να υπάρχει και η συνοικία του. Χαρακτηριστική είναι αυτή των Αγίων Ταξιαρχών, με το θαυμαστό ξυλόγλυπτο τέμπλο. Στην ομώνυμη δε πλατεία υπάρχουν οι γνωστές 4 βρύσες, καθώς και της Αγίας Παρασκευής, κτισμένης το 1909. Ενώ κάτω από την ομώνυμη πλατεία της υπάρχει η ονομαστή λιθόχτιστη θολωτή βρύση. Πάνω στην πλατεία βρίσκεται ο γνωστός χιλιόχρονος πλάτανος, η περίμετρος του οποίου είναι 13 μέτρα. Στην Αγία Κυριακή και στον Άγιο Γεώργιο υπάρχουν χαρακτηριστικά παλιά πέτρινα καμπαναριά. Η Τσαγκαράδα πήρε τη σημερινή μορφή της στα χρόνια της τουρκοκρατίας, με τον ερχομό και την εγκατάσταση φυγάδων από όλη τη χώρα,
και το όνομά της, σύμφωνα με τις πιο επικρατέστερες εκδοχές, οφείλεται είτε στη σλάβικη λέξη «ζαγράδα», που σημαίνει φρουρημένος, είτε στη λέξη «τσάργραντ», που σημαίνει βασιλικό χωριό, είτε στη λέξη «τσαγ-ραντ», που σημαίνει ωραία θέα, είτε στην άποψη του Γιάννη Κορδάτου από το βυζαντινό «τσαγκάριος», «τσαγκάρης», το μέρος δηλαδή που έφτιαχναν παπούτσια. Το δύσβατο του τόπου και το φρόνημα των κατοίκων συνετέλεσαν ώστε η περιοχή του Ανατολικού Πηλίου να απολαμβάνει ευνοϊκού καθεστώτος κατά την τουρκοκρατία. Στα σπίτια που διατηρούνται ακόμη υπάρχουν οι πολεμίστρες για να αποθεί το εισβολέας. Οι κάτοικοι αντιστέκονταν με κάθε τρόπο στην υποδούλωσή τους. Ακόμη και τα έργα που έγιναν εκείνη την περίοδο από τον κατακτητή είχαν την υπογραφή του αδούλωτου ανώνυμου τεχνίτη. Από το 1881 μέχρι το 1912 η Τσαγκαράδα ήταν η έδρα του Δήμου Μυρεσίου, όπως λεγόταν τότε, στον οποίο υπάγονταν το Ξουρίχτη, το Μούρεση και η Λαμπινού. Στο τέλος του περασμένου αιώνα, η Τσαγκαράδα είχε την τύχη να αποκτήσει σπουδαία έργα και κυρίως σχολεία και εκκλησίες, χάρη στις ευεργεσίες άξιων τέκνων της, που πλούτησαν στην Αίγυπτο, όπως οι αδελφοί Αχιλόπουλοι, οι αδελφοί Νανόπουλοι και άλλοι. Αξιόλογη όμως ήταν η προσφορά και άλλων επιφανών τσαγκαραδιωτών, όπως οι Καρταλαίοι, γνωστοί αγωνιστές και πολιτικοί, ο Σοφοκλής Ευαγγελινός Αποστολίδης, ένας διεθνούς κύρους βυζαντινολόγος, γνωστός στο εξωτερικό ως Σοφόκλες, ο Κλεάνθης Τριανταφύλου, σπουδαίος μουσικός, γνωστός ως Αττίκ, και ο λαογράφος Γεώργιος Αδρακτάς. Η φιλόξενη Τσαγκαράδα διαθέτει πολύ καλή ξενοδοχειακή υποδομή και για χειμερινό και για θερινό τουρισμό, επειδή ο τόπος, ευλογημένος από τη φύση, διαθέτει κοντά του χιονοδρομικό κέντρο και οργανωμένες παραλίες. Η νυχτερινή ζωή της Τσαγκαράδας, έντονη και ανθρώπινη, προσφέρει διασκέδαση, συντροφικότητα, επικοινωνία στους επισκέπτες της που κοινωνούν τον αρχαίο κανόνα του ελληνικού μέτρου. Περίπου 7 χιλιόμετρα από το χωριό βρίσκεται η μαγευτική παραλία του Μιλοπόταμου, που τα μεγάλα και επιβλητικά βράχια τη χωρίζουν στα δύο. Λίγο βορειότερά της η Καραβοστασιά, τοποθεσία όπου κατά τον Ηρόδοτο τσακίστηκε ο στόλος του Ξέρξη το 480 π.Χ. Ο Μιλοπόταμος είναι η πλέον γνωστή και διαφημισμένη παραλία του Δήμου, με τα πανέμορφα γαλαζοπράσινα νερά της, για τα οποία άλλωστε βραβεύεται κάθε χρόνο με τη γαλάζια σημαία της Ευρώπης. Ο τεράστιος βράχος μέσα στη θάλασσα, αλλά και η τρύπα στη μια άκρη της που οδηγεί σε μια ακόμη ζεστή αμμουδερή αγκάλι, προσδίδουν στο Μιλοπόταμο μια ξεχωριστή ομορφιά. Πιο βόρεια, 5,5 χιλιόμετρα από το χωριό, βρίσκεται η πανέμορφη ακρογιαλιά της Φακίστρας, με τα γαλαζοπράσινα νερά της, μιας δυσπρόσιτης αλλά πανέμορφης παραλίας. Στη συνέχεια, η περιήγηση οδηγεί τον ταξιδιώτη στο Ξουρίχτη. Το Ξουρίχτη ή Ξορίχτη, χτισμένο σε ανοιχτό μέρος με θέα το Αιγαίο, 500 μέτρα πάνω από τη θάλασσα, είναι ένα από τα μικρότερα χωριά του Πηλίου. Είναι χτισμένο στο πλάτωμα που οδηγείται ο αμαξιτός δρόμος, περνώντας με πολλές κορδέλες δίπλα από αβυσσαλαίους γκρεμούς και διασχίζοντας μετά τη Λαμπινού τοπία άγριας ομορφιάς. Σε σφραγίδες και παλαιά έγγραφα που βρέθηκαν, το χωριό παλαιότερα ονομαζόταν Εξορίχτη, έχοντας σχέση με τα μεταλλεία σιδηροπυρίτου που υπάρχουν στην περιοχή και τα οποία εγκαταλείφθηκαν ως ασύμφορα λόγω του μεγάλου κόστους μεταφοράς του μεταλλεύματος. Μάλιστα, ένα παλιό ορυχείο λατομείο στην περιοχή είχε δώσει το όνομά του στο γραφικό αυτό διαμέρισμα, το οποίο είναι το πρώτο που συναντά ο ταξιδιώτης ερχόμενος από τον Βόλο και έχοντας διανύσει 47 περίπου χιλιόμετρα. Τα παλαιά ξοκλήσια του που είναι σωστά συντηρημένα, όπως της Παναγιάς, των Αγίων Πάντων, του Αγίου Κωνσταντίνου
της Αγίας Βαρβάρας αποτελούν σημεία που προκαλούν το ενδιαφέρον κάθε επισκέπτη. Έχει πληθυσμό, σύμφωνα με την απογραφή του 1991, 300 κατοίκους, μαζί με τον οικισμό που ονομάζεται Κάτω Ξουρίχτη. Οι παλιές βρύσες και η σπηλιά των κεντάβρων προκαλούν ιδιαίτερο ενδιαφέρον για κάθε έναν που θα ήθελε να τις επισκεφθεί. Την καταγάλανη παραλία του Λιμνιώνα μπορεί κανείς να την επισκεφθεί ακολουθώντας το γραφικό μονοπάτι ή με το αυτοκίνητο σε βατό χωματόδρομο περίπου 4 χιλιόμετρων. Επόμενος σταθμός, το Μούρεσι. Το Μούρεσι είναι ένα από τα αρχαιότερα πιλιορίτικα χωριά, αφού η δημιουργία του ανάγεται στα μεσαιωνικά χρόνια. Ο πρώτος οικισμός μάλιστα αναφέρεται ότι δημιουργήθηκε κοντά στην Ταμούχαρη, γύρω από το κάστρο. Η ονομασία του χωριού είναι μάλλον βενετσιάνικη σύμφωνα με τον Κορδάτο, καθώς Μούρες και Μύρους σημαίνει στα λατινικά τείχος. Πρόκειται για το τρίτο στη σειρά δημοτικό διαμέρισμα που συναντά κανείς ερχόμενος από το Βόλο. Ένα γραφικό ορεινό χωριό βουτυγμένο στο πράσινο και με πηγαία νερά που προδιαθέτουν τον επισκέπτη για μια ειδικότερη εξερεύνηση. Οι γραφικές εκκλησίες της Αγίας Παρασκευής και της Κοίμησης της Θεοτόκου, που χτίστηκαν περί τα τέλη του 18ου αιώνα, της Αγίας Τριάδας και Αγίου Φανουρίου και του Σταυρού, έχουν να επιδείξουν τη χαρακτηριστική τέχνη των χτιστάδων μιας άλλης εποχής. Σήμερα τούτο το χωριό, που σύμφωνα με την απογραφή του 1991 αριθμούσε 505 κατοίκους, θεωρείται από τα πιο δραστήρια του Ανατολικού Πηλίου, με αρκετή τουριστική κίνηση, χάρη στο θαυμάσιο θόρυ του προς το Αιγαίο, αλλά και τα αξιοθέατα που διαθέτει, όπως η θαυμάσια πλατεία του, που τη σκεπάζουν πολλές γιγάντιες φλαμουριές, το περίφημο τρυπητό τέμπλο της Εκκλησίας της Κοίμησης της Θεοτόκου, τα νεοκλασικά αρχοντικά της, οι αγιογραφίες του Παγώνη στο ομονίδριο του Αγίου Νικολάου στην Δαμούχαρη και φυσικά ο δίδυμος κόρφος της ίδιας της Δαμούχαρης με τη σπάνια και άγρια ομορφιά του. Περίπου 5 χιλιόμετρα από το χωριό βρίσκεται αυτός ο γραφικός οικισμός της Δαμούχαρης, που αποτελεί και το μόνο φυσικό λιμάνι του Ανατολικού Πηλίου, με την ονομασία του για πολλούς να είναι ξενική. Η θαυμαστή βραβευμένη παραλία της, με τα κάτασπρα βότσαλα, μέσα στο άγριο φυσικό και επιβλητικό τοπίο, εντυπωσιάζουν τον επισκέπτη. Στην κορυφή του Λοφίσκου υπάρχει το ερειπωμένο παλαιό βενετσιάνικο κάστρο. Αξίζει ακόμη κανείς να επισκεφθεί και το παλιό αγιογραφημένο ξοκλήσι του Αγίου Νικολάου, δίπλα ακριβώς από το γραφικότατο φυσικό λιμάνι της Δαμούχαρης, όπου παλιά ήταν κέντρο εφοδιασμού των γειτονικών χωριών και από όπου ξεκινάει το λιθόχτιστο Καγγιόλι, η μονοπάτη που φτάνει ως την Τζαγκαράδα και ενδείκνυται για περίπατο. Περίπου 4 χιλιόμετρα από το χωριό, η θαυμάσια μοναδική παραλία Παπανερό, με το κάμπινγκ που λειτουργεί σε αρκετά μεγάλη έκταση, με άμμο και βότσαλο, προσδίδει στην περιοχή μια χαρακτηριστική ιδιαιτερότητα. Από τις μεγαλύτερες σε έκταση παραλίες του Ανατολικού Πηλίου, η παραλία Παπανερό, βραβευμένη και αυτή, προσελκύει κάθε χρόνο πολλούς επισκέπτες, οι οποίοι έχουν άμεση πρόσβαση και από τον Άγιο Ιωάννη, που βρίσκεται ακριβώς δίπλα της, αλλά και από το δημοτικό διαμέρισμα Μουρεσίου, όπου ανήκει, με 5 χιλιόμετρα ασφάλτιμη διαδρομή. Η διαδρομή συνεχίζεται με νέο σταθμό τον Κισό. Βυθισμένο στο πράσινο, στην ανατολική πλευρά του Πηλίου, ο Κισός, που δείχνει να μην τον επηρεάζει ο χρόνος, είναι το 4ο στη σειρά δημοτικό διαμέρισμα του Δήμου που συναντά ο επισκέπτης ερχόμενος από το Βόλο, από τον οποίο απέχει 48 χιλιόμετρα. Βαθύσκιωτο το ορεινό αυτό χωριό που υψώνεται 500 μέτρα πάνω από τη θάλασσα, είναι χτισμένο μέσα σε οξιές και καστανιές που περιτυλίγονται από κισούς, που δημιουργούν μια πανθεσία κατά πράσινου τοπίου.
Ο Γιάννης Κορδάτος έγραψε για την ονομασία του Κισού. Αν το τοπονύμιο δεν είναι ξένο, τότε παλιά το χωριό θα λεγόταν Χρυσός. Με την ιδιονυμία όμως των κατοίκων, λέγοντας το Χρυσό ως Ξό, και με τη βοήθεια των ψευτολογίων παραποιήθηκε ως Κισός. Μυθική κατοικία των Κεντάβρων είναι το μέρος όπου το 1753 στο σχολείο του, σύμφωνα με την παράδοση, δίδαξε ο Ρήγας Φεραίος. Στην πλακόστρωτη πλατεία του δεσπόζει η ονομαστή εκκλησία της Αγίας Μαρίνας, ο θησαυρός του Πηλίου βασιλικού ρυθμού, που χτίστηκε το 17ο αιώνα με το φημισμένο ξυλόγλυπτο χρυσαφένιο τέμπλο της, δουλεμένο στο χέρι από ξύλο φλαμουριάς, που για την κατασκευή του χρειάστηκε κόπος 3 γενεών και 60 χρόνων για να διακοσμηθεί με μεράκι από υπηρώτες τεχνίτες. Ο Άγιος Δημήτριος είναι το 5ο στη σειρά δημοτικό διαμέρισμα που συναντά κανείς ερχόμενος από το Βόλο. Θεωρείται από τα γραφικότερα χωριά του Πηλίου, το μπαλκόνι της ανατολικής πλευράς, όπως λένε πολλοί, καθώς απλώνεται πάνω σε μια πανεποπτική ράχη, φτάνοντας στο κάτω μέρος του Κισού, ως την παραλία του Αιγαίου, που βρίσκεται το επίνιό του, ο Αγιάννης. Ο Άγιος Δημήτριος, πρώην συνοικία του Κισού, αναγνωρίζεται ως κοινότητα μόλις το 1929, με την ονομασία του να προέρχεται από την ομώνυμη εκκλησία που χτίστηκε στα 1830. Οι κατολιστήσεις ωστόσο του εδάφους προκάλεσαν ανεπανόρθωτες ζημιές και κάποια χρόνια αργότερα μεταφέρθηκε 300 μέτρα μακρύτερα. Μέχρι και σήμερα, οι γραφικές του εκκλησίες Άγιος Γεώργιος, Άγιος Δημήτριος, Άγιος Ιωάννης Θεολόγος, Μεταμόρφωση του Σωτήρος και Παναγία είναι στολισμένες με θαυμάσιες τοιχογραφίες και ξυλόγλυπτα τέμπλα που αποτελούν αξιόλογα μνημεία. Ξεχωρίζει ο γραφικός ναός της Μεταμόρφωσης του Σωτήρος, βυζαντινού ρυθμού, ο μοναδικός στο Πήλιο με 5 τρούλους. 5 λεπτά από τον Άγιο Δημήτριο και κατεβαίνοντας την καταπράσινη πλαγιά φτάνει κανείς στον Αγιάννη, που από παλιό ψαροχώρι προσέλκυε από τις αρχές του αιώνα τους πρώτους περιηγητές για να εξελιχθεί γρήγορα σε ένα από τα δυναμικότερα παραθεριστικά κέντρα του Πηλίου. Το καταπράσινο τοπίο, τα καταγάλανα νερά και η μεγάλη του παραλία, βραβευμένη με τη γαλάζια σημαία της Ευρώπης, σε συνδυασμό με την υπέροχη άμμο, προσφέρονται για όμορφες και ξένιαστες διακοπές, με μικρό αλλά λειτουργικό λιμάνι στο βόρειο άκρο του, που μπορεί να εξυπηρετήσει από μικρές βαρκούλες μέχρι γιότ, ενώ υπάρχει και θαλάσσια συγκοινωνία με υπτάμενα δελφίνια που συνδέουν τον Αγιάννη με Θεσσαλονίκη, Χαλκιδική, Σποράδες. Ένα ποταμάκι δίπλα στο χωριό προσθέτει τη δική του νότα ομορφιάς. Ξενοδοχειακά συγκροτήματα, καταλύματα και κάθε είδους κέντρα εστίασης φύτρωσαν σαν μανιτάρια, εξυπηρετώντας τους χιλιάδες επισκέπτες. Η μοναδική ομορφιά του προσελκύει σαν μαγνήτης και έτσι παρουσιάζεται σε αντίθεση με άλλα χωριά να αυξάνει τους κατοίκους του, έχοντας σύμφωνα με την προηγούμενη απογραφή 773 μόνιμους κατοίκους σε σχέση με τους 348 που είχαν δηλωθεί το 1981. Τελευταίος σταθμός, το Ανήλιο. Το Ανήλιο είναι από τα αρχαιότερα χωριά του Ανατολικού Πηλίου, με την παράδοση να θέλει το χώρο κατοικημένο από τα πανάρχαια, τα μυθικά χρόνια. Ανήλιαγο, όπως γράφουν οι Δημητρίες, καθώς το χειμώνα δεν το χτυπά ο ήλιος, το Ανήλιο οφείλει την ονομασία του σε αυτό. Έτσι το βρήκαμε εμείς, Ανήλιο το λέγαμε. Ή μάλλον επειδή δεν βγαίνει ο ήλιος να χτυπάει από τη θάλασσα απάνω. Η ερχόμαστε έτσι, είναι η ράχη αυτή. Είναι το έκτο και τελευταίο στη σειρά δημοτικό διαμέρισμα του Δήμου που συναντά ο επισκέπτης ερχόμενος από το Βόλο και φαντάζει λαξεμένο πάνω στις πλαγιές του καταπράσινου βουνού, απέχοντας 45 χιλιόμετρα από την πρωτεύουσα της Μαγνησίας. Η μείωση του πληθυσμού παρουσιάζεται μετά από το 1940. Τα τελευταία όμως χρόνια, οι οικισμοί του Ανήλιου, η Πλάκα και ο Μπάνικας προσελκύουν όλο ένα και περισσότερους τουρίστες.
Ιστορικές επέτειοι, χωρί, εκδηλώσεις, συζητήσεις διατηρούν τις μνήμες ζωντανές και τιμούν πρόσωπα και γεγονότα, δίνοντας στους νεότερους τη σκητάλη της γνώσης. Η διαδρομή στο Ανατολικό Πήλιο δεν τελειώνει ποτέ. Η Τσαγκαράδα, ο Κισός, το Μούρεσι και τα άλλα χωριά έχουν πολλά ακόμη να αποκαλύψουν. Όμως οι επισκέψεις στα 6 χωριά του Δήμου Μουρεσίου δίνουν στον ταξιδιώτη την αφορμή να επιχειρήσει διαδρομές και στα λιγότερο γνωστά μέρη του. Εκεί, όπου το πράσινο με το γαλάζιο συνθέτουν σπουδαίο συμφωνικό έργο χρωμάτων και εμπειριών. Εκεί όπου με τα αρώματα και τα ακούσματα του δάσους και το βλέμμα στο Αιγαίο βιώνει κανείς στιγμές που χαρακτηρίζουν την ανθρώπινη επιδίωξη των γερών μας, την εσωτερική γαλήνη, τη χαρά, την ψυχική ισορροπία, την ευτυχία.